Έλα, γεια σου Δημήτρη. Καλησπέρα. Καλώς τον. Ο μόνιμος. Τι κάνεις? Ωραία, ωραία. Μια χαρά. Ωραία, σε ευχαριστώ πολύ. Είμαι κάνα δεκάλεπτο μέσα. Βλέπω ότι κάποιος μπαίνει, κάποιος βγαίνει, αλλά δεν μπορούσα να επιβεβαιώσω ότι ο ήχος και η εικόνα είναι εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου επιβεβαίωσες κάτι για το οποίο ήμουν 99% σίγουρος. Όπως είπα και στην αρχή, αυτό είναι ένα τεστ που κάνω για live streaming. Έχω κάνει ένα setup με το MacBook και με το OBS Studio για να δω αν μπορώ να κάνω και live video. Και από ό,τι φαίνεται μπορώ. Χαίρομαι που μπορώ. Σε ευχαριστώ που μου το επιβεβαιώνεις και έλεγα να μιλήσουμε λίγο για ταξιδιωτική φωτογραφία, για ταξίδια, αν κάποιος κανονίζει να πάει κάπου τώρα πρόσφατα, αν πήγε κάπου και του άρεσε, και να κάνουμε και μια επεξεργασία σε κάποιες φωτογραφίες που έχω επιλέξει από το ταξίδι μου στο Παρίσι. Πείτε να για και οι υπόλοιποι, βλέπω είναι 3 με 4 άτομα παίζουν μέσα. Πείτε να για αν θέλετε και εσείς στο chat, να ξεκινήσουμε να κάνουμε μια κουβεντούλα για λίγο. Δεν σκοπεύω να το τραβήξω πολύ, γιατί περισσότερο το έκανα για τεστ αυτό. Συγγνώμη. Περισσότερο το έκανα για τεστ. Ήθελα να δω αν δουλεύει αυτό το setup. Τι κάνεις, Δημήτρη? Πώς είσαι? Μια χαρά, ωραία. Τουλάχιστον δουλεύει. Τουλάχιστον δουλεύει. Πώς πάει η σχολή? Τι μαθαίνετε τώρα? Ποια είναι η ύλη σας? Ωραία. Μια χαρά. Ωραίο το στη live. Έχω ασχοληθεί και εγώ λίγο στην καραντίνα. Βασικά στην καραντίνα το 2020, κλεισμένος μέσα στο σπίτι, έκανα αρκετό στη live. Λοιπόν, έλεγα να κάνουμε λίγο επεξεργασία στο Lightroom. Εσύ, Δημήτρη, χρησιμοποιείς Lightroom, χρησιμοποιείς κάποιο άλλο πρόγραμμα επεξεργασίας? Ωραία, ωραία. Ακούγεται πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο ακούγεται. Είναι άλλοι 5 μέσα. Πείτε ένα γεια, βρε παιδιά. Πείτε μια καλησπέρα. Ωραία, εγώ το Photoshop δεν το δουλεύω καθόλου. Ο πρώτος λόγος ήταν ότι όλα τα προηγούμενα τα συστήματά μου που είχα, λάπτοπ και σταθερά, δεν το σήκωναν το Photoshop. Με συνέπεια να μην το μάθω ποτέ, μόνο Lightroom δουλεύω και δεν κάνω τρέλες. Δεν κάνω και ιδιαίτερα εγώ πορτρέτο για να δουλέψω Photoshop. Το Lightroom με καλύπτει 99%, 100%. Λοιπόν, επειδή δεν μπαίνει κανείς μέσα, δεν μιλάει κανείς, θες λίγο, Δημήτρη, να σου δείξω πώς κάνω εγώ την... Ναι, ακριβώς, δεν μου χρειάζονται. Θες λίγο να σου δείξω πώς κάνω εγώ την επεξεργασία μου στις φωτογραφίες μου? Εντάξει, το Lightroom είναι καταπληκτικό, είναι εντάξει. Το Lightroom τα σπάει, κυριολεκτικά. Λοιπόν, θα σου δείξω μία αγαπημένη μου φωτογραφία. Αυτή είναι εδώ. Περιμένω να φορτώσει. Λοιπόν, αυτή είναι εδώ. Είναι μία από τις αγαπημένες μου φωτογραφίες που έβγαλα. Αυτή την τράβηξα στην πλατεία του Τροκαντερό. Είναι μια πλατεία ακριβώς απέναντι από τον πύργο του Άιφελ. Ήταν η ώρα που έβγαινε ο ήλιος, όπως θα δεις από αριστερά. Εγώ προτιμώ να υποεκθέτω
τις φωτογραφίες μου για να μπορώ να τις αναδείξω καλύτερα μετά στην επεξεργασία. Έχω δημιουργήσει ένα δικό μου preset, το οποίο το λέω Orange and Teal. Είναι αυτό εδώ. Αυτή εδώ είναι η αρχική του εικόνα και μετά πώς τα φτιάχνω. Κοιτάω πάντα το ιστόγραμμα. Τι κάνω, λοιπόν, σηκώνω τα shadows. Κλασικά κατεβάζω λίγο τα highlight. Η συγκεκριμένη, επειδή είναι αρκετά σκοτεινή, θα την ήθελα λίγο πιο φωτεινή. Σηκώνω λίγο εδώ το exposure, λίγο. Κατεβάζω πάλι λίγο εδώ τα highlights. Πειράζω λίγο και το white και το black εδώ. Θέλω εδώ το white, δηλαδή μέχρι να μου εμφανίσει. Δηλαδή, αν δεις εδώ, πατώντας το option στο Mac, όταν σηκώνεις τα white, σου εμφανίζει ποιο σημείο είναι πολύ άσπρο. Μετά το ίδιο κάνω και για τα black, όπου είναι δηλαδή, όπου είναι το έντονο μαύρο θα αρχίζει να με εμφανίζει εδώ τους ανθρώπους. Νομίζω προς το παρόν με αυτό που βλέπω είμαι κομπλέ. Μετά τι κάνω, πηγαίνω στο calibration, πιάνω το blue primary, το saturation και το σηκώνω λίγο. Αυτό τι κάνει, αυτό τονίζει όλα τα χρώματα, δηλαδή μου τονίζει κυρίως το μπλε και το πορτοκαλί που έχω στη φωτογραφία. Ναι, θα το έκανα, ναι, θα μπορούσε να το κάνεις, ναι, θα το έκανα κι εγώ. Αλλά μου αρέσει λίγο αυτό που βγαίνει από εκεί, δεν ξέρω, εμένα μου κάνει λίγο, μου αρέσει. Λοιπόν, σηκώνω λίγο εδώ το saturation για να έχω έντονα μπλε και το πορτοκαλί εδώ. Για να δούμε μέχρι τώρα. Έχει αλλάξει η φωτογραφία. Νομίζω είμαι εντάξει, ίσως να το έκανα και ένα κροπάρισμα για το Instagram, να το έκανα ένα 4, 5, 8, 10, αλλά επειδή είναι πολύ στενό θα το ανοίξω λίγο ακόμα, εδώ. Νομίζω εδώ. Ναι, αυτό το preset είναι δικό μου, εγώ το έχω φτιάξει. Αν θες, πολύ ευχαρίστως να στο δώσω. Δωρεάν εννοείται, δεν ζω από αυτό. Να το. Εδώ. Και είμαστε. Από εδώ, εδώ. Πώς σου φαίνεται? Πώς φαίνεται το τελικό αποτέλεσμα? Σηκώθηκα εκείνη την ημέρα πολύ νωρίς. Έφυγα πριν βγει ο ήλιος. Περπάτησα, πήρα μετρό και περπάτησα. Μου πήρε γύρω στα 3 τέταρτα από το ξενοδοχείο μου να φτάσω εδώ. Δεν ήταν αυτό το αρχικό μου σημείο. Πήγαινα σε κάποιο άλλο σημείο για να βγάλω φωτογραφία, αλλά το είδα αυτό μπροστά μου και εντάξει. Ναι, ας δοκιμάσουμε με λίγο texture, ναι. Δεν έχεις άδικο. Θα μπορούσε να δουλέψει και λίγο το texture. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Πάμε να κάνουμε μία άλλη. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μία που τράβηξα αρκετά νωρίτερα. Ευχαριστώ, Δημήτρη. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι η Avenue de Camoens, λέγεται, Λεωφόρος Καμοέν. Από εδώ εγώ πιστεύω ότι έχει το καλύτερο κάδρο για τον πύργο του Άιφελ. Αυτή είναι η αρχική φωτογραφία. Πάμε. Βάζουμε το preset και ξεκινάμε. Αυτή είναι καταπληκτική. Ναι, είναι και αυτή είναι πολύ δυνατή. Λοιπόν, πάμε. Ανοίγουμε shadows. Αυτό πορτρέτο αυτή, έτσι. Εδώ είναι η αφεντιά μου. Λοιπόν, κατεβάζουμε highlights.
Ίσως να ανεβάσω λίγο το exposure, λίγο. Ναι. Λοιπόν, μετά είπαμε πιάνουμε λίγο το white. Το white αυτό εδώ σου εμφανίζει τα γνήσια λευκά. Αυτά που είναι τα πιο καμένα πίξελ στη φωτογραφία δηλαδή. Εδώ είναι να τα, αυτά εδώ. Είναι ο ήλιος από πίσω στην ουσία. Το ηλιοβασίλεμα που ξεκινάει. Κατεβάζουμε λίγο εδώ και τα μαύρα. Να δώσουμε πιο πολύ ένταση. Ναι, ναι, αυτή εδώ με τρίποδο. Αυτή εδώ με τρίποδο, Δημήτρη, είναι τραβηγμένη ISO 100 στα 24 χιλιοστά, F9 και 5 δευτερόλεπτα χρόνος. Είχα βάλει χρονόμετρο 10 δευτερόλεπτα νομίζω. Το έστησα, έτρεξα κάτω στα σκαλιά, προσπάθησα να μείνω ακίνητος, δεν τα κατάφερα να μείνω τελείως ακίνητος. Άμα δεις δηλαδή εδώ είμαι λίγο κουνιέμαι, αλλά επειδή είναι μακρινή δεν φαίνεται ιδιαίτερα και δεν με ενοχλεί. Λοιπόν, έχουμε κάνει τα white, έχουμε κάνει τα black. Κάτσε να κατεβάσω ίσως λίγο εδώ τη φωτεινότητα, να δώσω λίγο πιο πολύ ατμόσφαιρα. Και ανεβάζουμε και λίγο εδώ το saturation στα blue primary. Και παίρνεις αυτό το αποτέλεσμα. Ίσως να κάνουμε και ένα ψηλό κροπάρισμα λίγο εδώ στα σκαλιά, να είναι λίγο πιο μαζεμένη. Και είναι αυτή η φωτογραφία. Πώς φαίνεται? Εδώ τι άλλο θα έκανα εγώ, επειδή βλέπω ο ουρανός εδώ είναι λίγο ψιλοκαμμένος θα έλεγα. Θα πάω να βάλω μία μάσκα μόνο για τον ουρανό. Ναι, έχει πολύ ωραίο κάδρο. Αυτός ο δρόμος εκεί, πραγματικά το κάδρο του είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, κατεβάζω λίγο το exposure εδώ και αλλάζω λίγο τη θερμοκρασία στον ουρανό, μου δώσει λίγο αυτό το μπλε. Αυτό το μπλε που θέλω. Εδώ. Και εδώ τι έχω πάρει. Εδώ που σκάει ο ήλιος είναι πιο ανοιχτόχρωμο, εδώ πιο πορτοκαλί και εδώ πάνω έχει αυτό το πιο μπλε του ουρανού. Μου μπλεδίζει εδώ περισσότερο. Και είμαστε από εδώ, είμαστε εδώ. Πώς σου φαίνεται αυτή? Πιο ωραία αυτή από την προηγούμενη? Άμα θες το περνάω. Άμα θες σου δίνω... Βασικά θα αφήσω ένα σχόλιο τώρα στο βίντεο με το Instagram. Μπορείς να το βρεις στο Instagram μου. Δημήτρη, αυτό είναι το Instagram μου. Πας και το βρίσκεις από εκεί και το κατεβάζεις. Δωρεάν είναι, ελεύθερο είναι. Το κατεβάζεις. Πάμε να κάνουμε άλλη μία. Καλησπέρα και στους υπόλοιπους που είναι μέσα και δεν μιλάνε. Γεια σας παιδιά, καλησπέρα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλη μία από πιο βράδυνη, πιο νυχτερινή. Εδώ βλέπουμε τον πύργο του Άιφελ από μία γέφυρα απέναντι από τον πύργο του Άιφελ. Περπάταγα, βασικά δεν είχα σκοπό να φωτογραφίσω από αυτό το σημείο, αλλά όπως περπάταγα με τη μηχανή στο χέρι, εδώ δεν είχα τρίποδο και το είδα και έπαθα πλάκα. Εντάξει, και λέω πρέπει να το φωτογραφίσω αυτό εδώ. Λοιπόν, πάμε. Ναι, αυτή είναι πιο travel αυτή, ναι, αλλά το πέτυχα σε πολύ ωραίο κάδρο. Λοιπόν, έβαλα το preset. Αυτή επειδή είναι πιο σκοτεινή, είναι νυχτερινή, ίσως να χρειαστεί να ανεβάσουμε λίγο περισσότερο την έκθεση. Εδώ το exposure. Πάμε να ανεβάσουμε shadows. Πάμε να ρίξουμε highlights, να ανεβάσουμε exposure για αρχή. Εν τω μεταξύ φαίνεται ότι άμα δεις την υφή στα συννέφα φαίνεται σαν να έχω αργή ταχύτητα κλίστρου.
Ευχαριστώ Δημήτρη, να είσαι καλά. Λοιπόν, εδώ έχω τραβήξει σε ISO 1600, έχω ανεβάσει ISO 40 χιλιοστά. Αυτή την έχω τραβήξει με τον Nikkor τον 40 χιλιοστά F2, διάφραγμα 2 όσο πιο ανοιχτό μπορούσα και ταχύτητα 1/50. Δεν είχα τρίποδο εδώ, αλλά είχα στήσει τα χέρια μου έτσι εδώ, είχα κουμπίσει πάνω στη γέφυρα, είχα στήσει τα χέρια μου τους αγκώνες σαν τρίποδο και την κράταγα εδώ τη μηχανή. Αυτή είναι μια τεχνική που σε βοηθάει να δώσεις μια έξτρα σταθεροποίηση στη μηχανή σου αν δεν έχεις τρίποδο, και το μυστικό είναι πριν πατήσεις το κλικ να κρατήσεις την ανάσα σου, όπως κάνουν οι ελεύθεροι σκοπευτές στο στρατό. Όχι, δεν είναι κουνημένη. Ναι, μου έχει βγει μια χαρά. Έχει σταθεροποίηση η μηχανή μου, Nikon ZX2 έχει καλή σταθεροποίηση. Λοιπόν, έχουμε ανεβάσει λίγο το exposure, πάμε να πειράξουμε το white, εδώ. Φαίνονται τα πρώτα τα λευκά. Πάμε να κάνουμε το ίδιο και στο black, να φανούν τα μαύρα. Ωραία. Μου αρέσει ιδιαίτερα εδώ ο συνδυασμός του μπλε με του πορτοκαλί από τα φώτα. Πάμε πάλι εδώ λίγο να φτιάξουμε λίγο εδώ, να ανεβάσουμε λίγο το saturation εδώ. Εδώ να το κροπάρουμε και λίγο εδώ, γιατί εδώ κάτω στη γωνία φαίνεται λίγο από τη γέφυρα, φαίνεται κάτι που δεν μ' αρέσει. Εδώ και τώρα έχουμε φτιάξει μια πολύ ωραία καρτποστάλ νομίζω. Τι λες Δημήτρη, σαν καρτποστάλ αυτή, πώς σου φαίνεται? Πάμε να κάνουμε και ένα manual noise reduction, luminance στο 47 και από αυτό εδώ πήγαμε σε αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι το τελικό μου αποτέλεσμα. Αυτά τα λίγα για σήμερα Δημήτρη. Ναι ρε εσύ, εννοείται. Το RAW είναι άλλο πράγμα, μην το συζητάς. Η δύναμη του RAW είναι τεράστια. Δεν θέλω να μακρηγορήσω σήμερα. Το βασικό μου θέμα ήταν ότι ήθελα να δω ότι λειτουργεί αυτό το setup. Δημήτρη, θα κλείσω εδώ για απόψε. Ήθελα να σε ευχαριστήσω που είσαι εδώ. Μπες στο προφίλ μου στο Instagram, βρες στο bio πάνω ψηλά το preset, κατέβασέ το, θα σου έρθει μαζί και ένας φάκελος που θα σου λέει πώς μπορείς να το κάνεις save στο Lightroom, στην περίπτωση που δεν μπορείς. Σε περίπτωση που δεν μπορείς δηλαδή να το κάνεις, ακολούθα τις οδηγίες που έχει μέσα ο φάκελος. Λοιπόν, αυτά. Δημήτρη, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και τους υπόλοιπους που ήταν μέσα και δεν είπατε μια καλησπέρα, ένα γεια. Τα ξαναλέμε παιδιά στο επόμενο. Χάρηκα πολύ που ήσασταν εδώ. Καλό βράδυ Δημήτρη, καλό βράδυ σε όλους και τα ξαναλέμε παιδιά. Γεια χαρά.